όλοι. Στον αγώνα η νίκη. Όλοι μαζί μπορούμε να νικήσουμε. Απαιτούμε λύση εδώ και τώρα απέναντι στους απεργούς των ναυπηγείων Ελευσίνας που διεκδικούν τα δεδουλευμένα ενός ολόκληρου χρόνου από τα οφειλόμενα του πολεμικού ναυτικού. Λύση εδώ και τώρα για την ελληνική αμυντική βιομηχανία της πατρίδας. Είμαστε αλληλέγγυοι στο πλευρό των συναδέλφων μας χαλιβουργών. Καταγγέλνουμε τον εργοδότη Μάνεση, καθώς μετά και την ενάμηνη απεργία των εργαζομένων τους πέρασε σε καθεστώς ομηρίας με διαθεσιμότητες. Λέμε κατηγορηματικά όχι στην πρόταση του βιομήχανου Αγγελόπουλου για 170 απολύσεις και μειώσεις μισθών στη χαλιβουργική. Έτσι, πολύ πιθανό σε πεζονά. Θέλουμε δουλειά και όχι ανεργία. Η κρίση θα πληρώσει η πλουποκρατία. Θέλουμε δουλειά και όχι ανεργία. Η κρίση θα πληρώσει η πλουποκρατία. Απ' την άλλη. Γιατί? Δεν χρειάζεται. Εσύ πώς θα καταφέρατε. Πάρω την άλλη μπλούζα εδώ να μπλούζα. Πώς για τη δικιά μου την βαριά. Δείτε το πρόγραμμα δίπλα. Ελευσίνας! Έλα, ναυπηγεία! Έλα, Νίκο, Νίκο! Ζουζούνιος Vlogs Podcast.